Hitman. Τόσο καιρό που με ταλαιπωρείς, έχω βάλει και μαλλιά. Ναι, αγόρι μου, ναι. Σκουλίκι, ήρθε το τέλος της καριέρας σου. Αυτό έλεγες τις άλλες φορές. Τίποτα δεν θα κάνεις, είμαι σίγουρη. Τίποτα δεν θα κάνω. Ωραίο αστείο. Ο Θεός συγχωρεί. Ο Hitman ποτέ. Παιδιά, το έκανα. Τόσο καιρό. Σκότωσα αυτό το σκουλίκι. Τώρα το έκανα. Παιδιά, επιτέλους. Τον σκότωσα. Και τώρα knockout. Και τώρα πάμε στα επόμενα μας βίντεο. Στα καλύτερα μας βίντεο. Που θα προσπαθήσουμε να είναι όσο πιο καλά μπορώ. Θα κάνω τα καλύτερα βίντεο για εσάς. Τώρα που τελειώσαμε και με αυτό το σκουλίκι. Τελειώσαν όλα. Άρα πιο πολλά Fortnite βίντεο θα κάνουμε τώρα. Μόνο. Και πάει ο Hitman, θα γίνουμε γιατροί. Τώρα μόνο τον Οκτώβριο θα ξαναγίνω. Ναι. Γεια σας, είμαι ένας βασικός FIB. Είδα ότι σκάβωσε ότι σκοτώσατε έναν άνθρωπο. Παρακαλώ, παραδοθείτε στην αστυνομία. Τι, με τίποτα. Δεν ξέρετε να μπλέξετε με το FIB. Σας το λέω από τώρα. Θέλω να μπλέξω, γιατί τι έγινε. Ποιοι καραγκιόζιδες είστε εσείς. Καραγκιόζιδες, τους γράψε λίγο τι FIB σε Google και θα καταλάβεις. Άμα δεν παραδοθείτε σε ένα 24ωρο θα αρχίσει να σας ψάχνει η αστυνομία. Μαγκές, θα γίνουμε καταζητούμενοι. Σπάστε το like, κάντε μια εγγραφή για ακόμα τέτοια βίντεο και θα γίνω γιατρός, αλλά και Hitman βίντεο θα υπάρχουν. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.